Αν το πετύχει, θα πάθω σοκ. Το πέτυχε, λέει. Πάμε, παιδιά. Το έχουμε. Δεύτερη φορά που βάζω live, ρε μπρο. Πάμε λίγο. Πάμε, μάγκες. Δέρα. Πάμε λίγο. Με 2 kills. Γιατί πώς είναι? 3. Τον έφαγα! Και μου κλέψεις το kill. Αφού και... 180 τώρα, το σκάσα. Κι εγώ 20. Ποιος έχετε μπρο? Εγώ 3. Εγώ έχω 2. Εγώ 10. Ωραίος ο Φέδων. Εγώ έχω 2. Δεύτερο θα είναι και win. Κάνεις live. Ναι. Είναι live streaming. Μπρο, πού είσαι? Εγώ πάω στο νησί. Στο πιάνεις η Στέλιο μου, το μαρκάρεις. Ναι, στο κόκκινο εκεί. Πού είναι αυτό το νησί? Εδώ. Τέλεια, πάμε. Ωραία, δεν είμαι συνάντηση εκεί. Μόνο μου θέλει μαμάξι. Αμπά, εγώ με 300 μέτρα. Όχι 300. Κάνεις spawn, τώρα θα πάνε όλα τα άτομα. Να, αυτό. Εκεί πάμε τώρα εκεί μετάλλιο. Έχω άτομα. 22. Μπρο. Όποιοι βλέπουν το live είδαν τι έγινε. Ένας που μου έδωσε ένα πράγμα. Μπρο, Στέλιο, πάνε κάτι προάδες, πάνε κάτι νουμπάδες και πάνε και κάτι που τους νικάμε ίσα ίσα. Ναι, πάμε λίγο. G-Wagon. Μάρκο, πάμε, πάρε με και πάμε. Έλα. Πού είναι το αμάξι? Έλα εδώ. Πάμε. Από πού ανεβαίνεις? Ανεβαίνεις από έναν άλλο που μετά από μια φορά που ανεβεί. Τέλος πάντων, να βγούμε. Αυτό δηλαδή... Έχω άτομα. Στέλιο, πού είναι κοινός ο Έλλητας όμως, δεν τον βρίσκω. Παντού έχει τέτοια μπρο. Αυτοί χτίζουνε. Αυτοί πρέπει να είναι καλοί. Όχι, είναι. Γεια. Στέλιο, πού είναι κριμινέλικες? Αν τα βρήκα είναι. Ποιος μου έκανε τέτοιο? Τι σου έκανε? Ναι, τώρα δεν το έχουμε να πάρουμε το μετάλλιο. Φάτε το ποτάκι όχι, εγώ θα πίσω fight. Κάτσε να σου περάσουμε την κηδάει. Είναι ένα χωρίσο. Πάρτε την κάρτα. Φάε το κολομποτάκι. Γεια! Στέλιο πίσω κάτω, Στέλιο πίσω κάτω. Επειδή εκεί πάνω δεν μπορούμε να σου πάρουμε την κάρτα. Όχι ρε παιδιά! Πήγα μόνο του. Δεν πάμε μάγκες ώρα να βγω. Όχι παιδιά, πάμε λίγο go it. Ναι, όντως. Πάμε λίγο private go it. Ναι. Βάλτε go. Παιδιά, και μην ξεχνάτε ότι άμα σας αρέσει το βίντεο, κάντε ένα like και ένα subscribe. Έχω μάθει το Είναι δωρεάν. Και όποιος γράψει φυσικά πρώτος στο όνομα του καναλιού μπορεί να με κάνει friend και να του δώσω 1000 V-Bucks. Τώρα ξεκινάμε. Το μικρό όνομα του καναλιού, Δεν το θυμάστε.
Μάρκο, βάλε Google. Ναι, αυτό βάλε Google. Τώρα βάζω εγώ. Βασικά πάμε πίτα. Όχι, Πάμε πίτα να χαλαρώσουμε. όχι, πάμε go it. Όχι, τρε. Όχι. Go it. Είναι καλύτερα από το Google. Είναι, όμως όχι για τώρα. Άντε, βρήκα εγώ Google. Βάλε το. Δεν το σκεφτείτε. Free for all είναι αυτό. Αναπιανέζω. Πάτα ready. Μάρκο, πάτα ready. Μαρκένε, τώρα παίξεις από το PS5 ή από τον υπολογιστή. Από το PS5. Ναι, έχω βάλει το κωδικό του Volt, το Go. Ποιος? Ποιος είναι? Το κωδικό του Volt που σου δίνει τα Mythics. Ναι, ποιος είναι? Δεν σου στείλω. Έλα, θα το κουκλάρεις. Έλα, Βαγγέλη. Εντάξει, τον λέω. Αφού το κάνω εγώ, γιατί το έχω δοκιμάσει. Έτσι μπορώ να το δοκιμάσω. Δεν ξέρω αν είναι αλήθεια. Το έχω δει από το YouTube, παίζει να είναι fake. Λέω μου, γιατί μου βγάζει με το default. Α, εντάξει, τώρα κάνω. Άντε ρε Μάρκο. Ωραία, Μάρκο, πες. Έχω χάλιο ίντερνετ. Άλλο ίντερνετ. Ωραία, μπήκες κι εγώ. Πάω. Ο καθένας μόνος του. Ο καθ... Με καρύτσι. Κριτσάκι. Κριτσάκι. Βατιανέ, εσύ με ποιον κάθεσαι? Με τη Λίδια. Εσύ Μάρκο. Τι? Εσύ με ποιον κάθεσαι στην τάξη? Το live, το βίντεο όλα. Δεν έχει φάμπο δίκιο, όλη την ώρα που έτσι λίγο. Στις 25. Τι? Λοιπόν, πάω να δοκιμάσω το κωδικό του Volt. Όχι, ρωτάω με ποιον κάθεσαι στο θρανείο. Να δούμε αν είναι real κωδικός. Βατιάν είναι real. Κάτσε, τώρα τον γράφω. Λα ρε φίλε, πάλι έκανα λάθος. Βατιάν, Με ποιον κάθεσαι? αφήστε τα τώρα αυτά. Πάμε λίγο να παίξω. Με την κοπανά κάθεσαι, νομίζω. Ναι. Είναι fake. Αχ, τα ξέρω. Και φίλες την κόκκινη. Ο Βατιανός. Είχα πει, όχι, όμως γείτονη. Άρα ο Μάρκος λέει ψέματα, he's lying to me. Μάγια. Έλα ρε Βατιάνα. Βατσιάνο. Μπρο, εγώ ακολουθώ το Βατιάνο. Ναι, μα το βρήκες. Μάρκο, είσαι dead. Εκτός άμα ζήσεις. Πού πήγε? Δεν σε βγάζει καν. Δεν μ' αρέσουν οι Πακιστάνοι. Πάμε. Είναι πιο εύκολο να παίζεις από PC ή από controller. Από controller. Τι? Θα αντιδράσει πιο γρήγορα γι' αυτό. Βγαίνω. Τόσο μας έπαιζε το Σάββατο και είχε βάλει πάρα πολύ και είχε βάλει κάτι settings που στο κάνει θεϊκό και είχε κάτι ένα ίντερνετ και Μπρο, έκανα 68 στον αέρα στο Βατιανό. καλά εύκολο είναι το 60. Κρακ. Είναι στο μανιτάρι. Dead. Εύκολο. Εγώ θα παίξω safe. Μπρο, κι εγώ safe. Έχουνε πάει. Εγώ έχω δει το κινητό για να δω ποιος είναι το δικό στην πλοκότητα. Τα πιο φορά να ρωτήσω τον Google, δεν θα ρωτήσω τον YouTuber. Σε πέτυχα. Όχι. Oh, hell no.
πούσα ρε. Θέλω να παίξω safe σου. Μπρο, κι εγώ safe θα παίξω, ξέρεις κάτι. Στέλιο, μη μου σπάς τα builds, κρίμα είναι. Ναι, και εσύ σπάστα βέβαια. Τι, εσύ τα άσπασα. Πώς μπορεί να το. Πού πήγε? Άραγε. Πού ήτανε? Χίλνα. Χέλνα. Το χέλια σφόιο. Ναι! Βρήκα τον κωδικό. Ναι ρε μπρο! Είχα βγει από το PlayStation και μου πέταξε. Ναι, αυτό είναι κλασικό που γίνει. Σέριο, ποια χρονιά πήρες το PlayStation? 2. Ποια? 2. Το 2022. Ναι. Εγώ το 2021. 2024. Τότε ούτε εσύ δεν έχεις το Pro, αφού το Pro βγήκε το 24. Τι λες? Ναι, Το Pro το 24 βγήκε. όχι, το Light. Το Light Pro βγήκε το 24, Βατιανέ. Ναι, το ξέρω. Αφού ο Κασόπας παίζει από PlayStation, γιατί δεν μπορεί να μας μιλήσει. Γιατί πρέπει να του βάλω ένα settings. Ναι, το έχω αλλάξει όλο το voice chat, δεν υπάρχει. Να δοκιμάσω τον κωδικό που βλέπω από ένα πιστευόμενο site. Από ποιο site? Είναι real, είναι real. Όντως είναι real. Μου έδωσε basics. Όντως τώρα. Ναι, αλλά βάτια είναι πίσω το κωδικό. 3-0-0-0-4. Μη με φάτε. Κάτσε να τον δούμε. Παιδιά, κάτσε να τον δούμε. Μη με φάτε όντως τώρα. Γράψτε να το κωδικό. 3-0-0. Ποιος είναι? 0-0-0-4. 0-0-0-4. Να σου πέταξε music. Ναι, Σου πέταξε music, ρε. μπλε μου πέταξε. Και εμένα μπλε μου πέταξε. Κάτσε. Βατιανέ! Ρε Βατιάνα, τι κάνεις? Ρε μπρο, Βατιανέ! I wanna pay. Pay you wanna pay. Άντε φύγε ρε Βατιάνα. I wanna pay you wanna pay. Καλά, τώρα θα δεις. Εγώ που κάνω στο Βατιάνα. Στέλιο, μη με φας. Για να πάρεις Mythic Sniper, για Mythic Sniper γράφεις 10-0-3. 10-0-3. Για Mythic Sniper. Ωραία, θα το δοκιμάσω. Πάω κλίπ είναι. Θα το δοκιμάσω. 10-0-3. Οκ. Για Mythic Sniper Και παιδιά, άμα θέλετε να κάνετε like και subscribe, να πάτε κάτω και να το κάνετε. Κάτω στην εγγραφή. Το βλέπετε αυτό το controller? Κάτω στην εγγραφή σας λέει, αλλιώς τη βάψατε. Δοκιμάζω το κωδικό. Κι εγώ. Δέκα, 0-3. Όντως, ναι, πέταξε shotgun. Ένα pump. Τι πέταξε? Ένα pump shotgun. Με ποιον κωδικό? 10-0-3. Να φάω το Βατιανό ή όχι? Όχι, εγώ θέλω να το φάω. Είναι ένα XV. 36 XP. Τώρα πόσα είσαι? 9. Τώρα είσαι 5. Λοιπόν, Μάρκο, για να δούμε. Μάρκο, δεν μου το βάζει το live βίντεο.
Η μαμά σε 3. Αυτό. Μιλάμε και άλλους κωδικούς. Όχι. Βρήκα και άλλους κωδικούς, άλλοι κωδικοί είναι 0-0-0-0 για να πάρεις AR, 1000 για να πάρεις tactical shotgun, 10-0-3 για να πάρεις level action shotgun, sniper rifle 4000. Όχι. Heavy μπορείς να πάρεις heavy sniper με 40-0-3, mythic goldfish 77-77, 57-77 θα βάλω. Κι εγώ. Δοκιμάσα το 4-0. Και με 4 μηδενικά λέει ότι παίρνεις Ray R. Πάρω σβήτη μου κοριτσάκι. Παιδιά, φυσικά η εγγραφή και το like είναι δωρεάν, όποτε θέλετε κάνετε. Και παιδιά, να πω ένα ευχαριστώ γιατί έχουμε φτάσει τους 125. Ευχαριστώ πολύ. Subscribers. Ναι. Δεν ευχαριστώ. 125 subscribers. Μάρκο, γιατί κατέβηκε subscribers? Όχι, 125 με παρακολουθούν τώρα. Όντως. Όχι, είναι real, ναι. Σου πετάει 7-77, σου πετάει τέτοιο. 77, εμένα δεν μου πέταξε τίποτα. Εμένα μου πέταξε. Τι? Ούτε εμένα μου πέταξε. Όχι, μου πέταξε με 3 μηδενικά. Και εμένα μου πέταξε. Τι AR? Ένα μπλε. Μπρο, αφού πετάει μπλε όπλα, δεν είναι... Μπρο, βρήκα ένα legendary sniper σε μια sniper rifle. Στέλιο, βρήκα το αγαπημένο σου sniper. Πώς? Πέτα το, δεν θα σε φάω. Ωραία, Στέλιο, θα σου το δώσω, αρκεί να μην με φας. Και επίσης, Στέλιο, μόνο εγώ ξέρω τον κωδικό γι' αυτό και δεν το έχω πάνω μου, οπότε και να με φας, δεν μπορείς. Ποιος είναι? Γιατί εγώ πρέπει να το βάλω. 4 και 3 μηδενικά. Εγώ τώρα φεύγω. Δεν είναι τίποτα ψεύτη. Αλήθεια, σου τουρκίζομαι και 3 μηδενικά. 4 και 3 μηδενικά, σου τουρκίζομαι. Όντως είναι! Είναι. Δεν λέει ψέματα ο Μάρκος ότι σου. Ναι, αλλά στην αρχή εμένα δεν είναι, ναι. Και εμένα. Όχι. Ωραία, παιδιά, άμα σας άρεσε το βίντεο, κάντε like, subscribe για να με υποστηρίζετε πάρα πολύ. Bye bye!